Υπάρχει μια έκφραση «ούγαρ έρχεται μόνον» και εννοείται το γύρας για το οποίο γίνεται κουβέντα, και χωρίς να το καταλάβει κανείς, έρχεται χωρίς να το νιώσει κανείς ότι έρχεται, και έρχεται με πολλά σύνδρομα, πολλές εκδηλώσεις, και μια από αυτές είναι το να ξεχνάει κανείς εύκολα. Αρχίζω από μία ρίση μιας αγράμματης γιαγιάς, προγιαγιάς, πολύ παλιά, δεν ξέρω αν ήταν προ-προ-προγιαγιά, την οποία την κατάλαβε, ήταν αγράμματη, και σε κάποια κυρία που δεν ήταν, δεν είχε μόρφωση που έχουμε, τη μέση μόρφωση που έχουμε σήμερα, όταν την είπα την κατάλαβε. Έλεγε «πραξία ευρεία». Αποτελεί μια λιτή έκφραση, λακωνική, δωρική, που σημαίνει «ό,τι πράξεις θα το βρεις». Έτσι νόμιζε αυτή ότι μπορούσε να το εκφράσει. Τι θέλω να πω με αυτό, γιατί αρχίζω με αυτό. Όταν ήμασταν νεότεροι και κατά κάποιο τρόπο λειτουργούσε καλύτερα το μυαλό και η μνήμη ήταν πιο γερή, επικοινωνούσαμε με διαφόρους ανθρώπους. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ένας μεγαλύτερος, πολύ μεγάλος, σεβαστός στην ηλικία θεολόγος, μας περνούσε ίσως 50 χρόνια, 40, κάπου τόσο. Και μας έλεγε τις ίδιες ιστορίες πολλές φορές. Ωραίες καθεαυτές τις ιστορίες, αλλά όσο να είναι να την ακούς μια φορά, 2, 3, 5, 10, 15, είναι λίγο δύσκολο το πράγμα. Και έπρεπε να χαμογελάει κανείς εκεί που έπρεπε να χαμογελάσει και να δεχθεί το ηθικό δίδαγμα στο τέλος της ιστορίας αυτής, με ένα συγκαταβατικό μηδίαμα, το οποίο συνήθως χαρακτηρίζει την νεότητα, όταν ακούει τους γέρους να επαναλαμβάνουν αυτούς εκατοντάκης. Αλλά τα χρόνια πέρασαν. Ο θεολόγος εκείνος έφυγε. Πιστεύω να είναι στην Βασιλεία του Θεού. Και τα χρόνια του τα φτάσαμε. Και μου λένε κάποιοι, τα ίδια πράγματα λες, επαναλαμβάνεις τον εαυτό σου. Και επειδή δεν μπορώ να το ελέγξω αυτό το πράγμα, ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη και για αυτά τα οποία τυχόν θα επαναλάβω στο μέλλον, και ζητώ εξιστέρου συγγνώμη για αυτά που τυχόν τα έχω ξαναπεί, αν είναι γεγονότα, ανέκδοτα ή κάτι τέτοιο. Βέβαια, επειδή επικοινωνώ με πολλούς από εσάς και ιδιαίτερα ή σε άλλες ευκαιρίες, είναι αδύνατο να μην επαναλαμβάνει κανείς τον εαυτό. Εν πάση όμως περιπτώσει, επειδή μπορεί να συμβαίνει αυτό, όχι να το καταλάβω, γιατί δεν θα το ήθελα, το λέω, οφείλεται σε αυτό που είπα στην αρχή, ού και έρχεται μόνον. Και επομένως ας κρατήσουμε αυτά που ας το πούμε έτσι, μπορεί να είναι λίγο πιο πρωτότυπα. Αυτά ως μια παρένθεση πρωτού αρχίσει το κύριο θέμα. Ας πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Διαβάζω σε μετάφραση το κείμενο το οποίο μας απασχολεί. Ο Ιωάννης γράφει και απευθύνεται στις 7 εκκλησίες της Ασίας. Σας εύχομαι να έχετε τη χάρη και την ειρήνη από τον Θεό, ο οποίος είναι ο «ον» και ο «ειν» και ο «ερχόμενος», αυτός που είναι, αυτός που ήταν και αυτός που έρχεται. Και την ειρήνη ακόμη από τον Θεό Πατέρα εννοεί, από τα 7 πνεύματα, δηλαδή το πλούσιο σε χαρίσματα και δυνατότητες Άγιο Πνεύμα, και από τον Ιησού Χριστό, ο οποίος είναι ο μάρτυρας, ο πιστός, ο πρωτότοκος, ο πρώτος δηλαδή από τους νεκρούς, είναι ο άρχον των βασιλέων, ο βασιλεύς των βασιλέων, ο κύριος των κυρίων της γης, ο οποίος σας αγαπάει και σας έχει λούσει στο αίμα του από τις αμαρτίες σας και σας έκαμε βασιλικό ιερατείο. Σας απέδειξε δηλαδή ιερείς, οι οποίοι έχετε και βασιλική καταγωγή και ιδιότητα, για το Θεό και Πατέρα Του, και σε αυτόν ανήκει η δόξα και το κράτος της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Είναι η στίχη πρώτο κεφάλαιο, 4 μέρες. Ας τους δούμε τώρα. Μιλήσαμε γιατί απευθύνεται ο Ευαγγελιστής στις 7 εκκλησίες
τι νόημα έχει ο αριθμός 7, μην τα επαναλαμβάνουμε τώρα. Το νόημα που έχει χάρις και ειρήνη, που αποτελούν πλέον τη χριστιανική μορφή του χαιρετισμού που απευθύνεται από τους Αποστόλους στους χριστιανούς, και ότι η χάρις είναι η ειδική εκείνη ευμένεια και εύνοια του Θεού βάσει της θυσίας του Κυρίου, δηλαδή η καινούργια σχέση η αγαπητική του Θεού με τους ανθρώπους, και η ειρήνη είναι πλέον το αποτέλεσμα της χάριτος, η εσωτερική ισορροπία και πληρότητα που νιώθει ο άνθρωπος στη σχέση του με το Θεό, με τα πράγματα, με τους ανθρώπους. Και λέγει, ας αφήσουμε τους όρους πια χάρις και ειρήνη, χάρις ημί και ειρήνη από Θεού, ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος. Για αυτούς που αγαπούν τη γραμματική, επειδή έχουμε εδώ και καθηγητές φιλολόγους και θεολόγους και άλλους που ασχολούνται με τη γραμματική, γιατί ευτυχώς υπάρχουν και άνθρωποι που την ξέρουν ακόμη, βλέπουμε μια ανομαλία. Χάρις ημίν και ειρήνη από Θεού, ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος. Κανονικά θα πρέπει να πει του όντος, το ειν είναι λίγο, δεν είναι τύπος που αντιστοιχεί σε κάτι άλλο, παρατατικός είναι, του ήτο θα λέγαμε, του ήταν και του ερχομένου. Γιατί το λέει αυτό, δεν ξέρει γραμματική αυτός ο άνθρωπος που γράφει αυτή την επιστολή, αυτή την αποκάλυψη. Το είπαμε και άλλη φορά, ξέρει. Είναι σαν να πούμε, σου φέρνω χαιρετίσματα, μου είπαν, συνάντησα, όχι, μου είπε ο Γιώργος, με συγχωρείτε, να το πω καλύτερα, σας φέρνω χαιρετίσματα, ο Γιώργος, η Μαρία, ο Νίκος. Δεν πάει, γιατί είσαι το Γιώργο, τη Μαρία, τον Νίκο. Καταλαβαίνεις, τη γλώσσα αυτή χτυπάει πιο έντονα αυτός ο βαρβαρισμός, το πούμε έτσι, ισολικισμός που είναι πιο σωστό. Λοιπόν, γιατί το λέει αυτό? Διότι θέλει να σπάσει τη συνέχεια πρώτο ότι ποιο ο συγγραφέας αυτός που ζει, γιατί το ξέρει. Αφού παρακάτω πάλι λέει η πρόθεση απόσυντα στη μεγενική, το ξέρουμε αυτό. Αλλά το λέει αυτό για να εντυπωθεί καλύτερα στο μυαλό μας, και διότι όπως παρατηρεί ένας σχολιαστής, η ονομαστική, ο ευθύς λόγος, είναι πιο ισχυρός από τον πλάγιο λόγο ή την πλάγια έκφραση, όπως είναι η δοτική ή η γενική. Αυτή η παρέκκληση λοιπόν έχει ειδικό σκοπό να υπογραμμίσει αυτό που θέλει να πει. Επομένως δεν πρόκειται περί ανορθογραφίες, για να μην πούμε να και τότε δεν ξέρα γραμματική. Τι κακό που δεν ξέρουμε και εμείς σήμερα που πάμε να την καταργήσουμε. Γιατί λέγει ο Ευαγγελιστής ο «ον» και μετά ο ειν και ο ερχόμενος? Το Θεό το χαρακτηρίζει ως όντα, αυτός που είναι. Είναι ονομασία που έχει σχέση ήδη με την αποκάλυψη που έκανε ο Θεός για τον εαυτό του στο Μωυσή. Όταν επρόκειτο να στείλει το Μωυσή στους Εβραίους που ήταν στην Αίγυπτο, από την ερημιά που βρισκόταν ο ίδιος, του λέει ο Μωυσής, πολύ καλά Κύριε, θα πάω να τους πω το μήνυμα που μας λες. Από ποιον Θεό να τους πω, ποιος είναι, ποιο είναι το όνομα του Θεού? Γιατί θα με ρωτήσουν πώς τον λένε τον Θεό αυτόν. Μα καλά, ρωτάνε οι άνθρωποι έτσι. Μην κοιτάτε που σκεπτόμαστε εμείς χριστιανικά. Οι άνθρωποι τότε ζούσαν σε ένα πολυθεϊστικό περιβάλλον και υπήρχαν απέραντα πολυθεοί. Πάρα πολλοί. Κανείς δεν μπορούσε να του μετρήσει. Λένε ότι οι Ιάπωνες σήμερα, οι Ιάπωνες, οι Κινέζοι κλπ. Έχουν πολλές χιλιάδες θεούς. Δεν τους ξέρει κανείς όλους. Πώς τον λένε το Θεό σας, θα ρωτούσαν οι ολάδες τους Εβραίους. Και οι Εβραίοι θα έλεγαν ποιος είναι αυτός ο Θεός μας, πώς τον λένε. Γιατί ζητούν το όνομα? Διότι το όνομα είναι εκείνο το οποίο εκφράζει τη φύση, τα χαρακτηριστικά κάποιου πράγματος, κάποιου προσώπου. Άμα αρχίσει να περιγράφεις, να λες ένα σκληρό πράγμα το οποίο είναι λίγο γκρίζο, λίγο σκούρο, ξέρω εγώ κάπως έτσι αλλιώς, δεν μπορείς να του πεις ακριβώς τι θέλεις να του πεις. Αν του πεις σίδερο, αν του πεις ξύλο, αν του πεις δέντρο, αν του πεις αμυγδαλιά, ξέρω εγώ, αμέσως καταλαβαίνετε το όνομα λέγει το χαρακτηριστικό του πράγματος στο οποίο αναφερόμαστε. Λοιπόν, το όνομα αποτελεί ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο περιγράφει κάτι. Όχι πλήρως, αλλά όταν πεις ο Γιώργος, ο γνωστός, πεις και το επώνυμό του, αμέσως
Δεν χρειάζονται άλλες περιγραφές. Γιατί αλλιώς θα πρέπει να γράψει ολόκληρο βιβλίο να πει ποιος είναι. Με το όνομα τον περιγράφει αμέσως. Δίνει σε φωτογραφία. Λοιπόν, το όνομα του Θεού λέει είναι ο Ον. Αυτός που υπάρχει. Εκφράζει αυτό πλήρως, αυτό που είναι ο Θεός. Όχι. Το Θεό δεν μπορούμε να τον εκφράσουμε με κανένα όνομα. Ο Θεός είναι ανώνυμος. Όνομα το αρήτω Θεό ουδής έχει υπήν. Είδε και της τολμήσει είναι λέγει, μέμεινε την άσωτον μανία, λέγει ο Ιουστίνος, ο φιλόσοφος και μάθης, το οποίο σημαίνει στα απλά ελληνικά. Όνομα στο Θεό που δεν εκφράζεται με λόγια, δεν μπορεί κανείς να βρει και τον άνθρωπο να το αναφέρει. Και αν τολμήσει κανείς να πει πως υπάρχει τέτοιο όνομα, απλώς δεν είναι τρελός. Δεν σκέπτεται λογικά. Και ο Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης, τον οποίον σχολιάζει ο Παχημέρης, λέει τα εξής. Ο Θεός είναι ανώνυμος σε όλους. Δεν είναι γνωστός κατ' όνομα. Μόνο στην ίδια τη θεότητα είναι γνωστά τα καθεαυτήν αυτά που την αφορούν. Ο Θεός δηλαδή ξέρει αυτά που τον αφορούν, ξέρει τον εαυτό του. Και μόνο η θεότητα επίσταται επιστητός και Κύριος. Ξέρει δηλαδή πέρα για πέρα τα του εαυτού τους. Κανείς δηλαδή δεν γνωρίζει τον Πατέρα παρά ο Υιός και τον Υιό κανένας δεν τον γνωρίζει παρά ο Πατήρ και εκείνος τον οποίο ο Υιός θα αποκαλύψει τον Πατέρα, εκείνος μπορεί να γνωρίσει στο βαθμό που είναι δυνατόν να γνωρίσει ο άνθρωπος τον Θεό. Επομένως, δεν έχει όνομα ο Θεός. Επιμένω λίγο στο σημείο αυτό και θα γίνει μια περισσότερη ανάπτυξη για το λόγο ότι αποτελεί μία από τις κυριότερες πλάνες των μαρτύρων του Ιεχωβά, οι οποίοι αμέσως θέλουν το ερώτημα, καλά δεν έχει όνομα ο Θεός, το όνομα του είναι Ιεχωβά που λένε, που στηρίζουν αυτό, γι' αυτό λέγονται μάρτυρες του Ιεχωβά. Πρέπει λοιπόν να ξέρουμε μερικά πράγματα γύρω από αυτό το θέμα, γιατί δεν είναι ασήμαντο και διότι έτσι διαφωτιζόμενοι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τους αιρετικούς. Αλλά κυρίως να ξέρουμε εμείς οι ίδιοι για τον εαυτό μας πρώτα. Ο Θεός είναι ανώνυμος. Προκειμένου να χειραγωγηθεί ο άνθρωπος στη σχέση του με τον Θεό, χρησιμοποιούνται διάφορα ονόματα, διάφοροι χαρακτηρισμοί που δεν αποδίδουν πλήρως ή δεν αποδίδουν καθόλου ίσως τα περί του Θεού, αλλά οπωσδήποτε μας δίνουν μια κάποια ιδέα. Όποιο όνομα και αν δοθεί στο Θεό είναι ερμηνευτικό, δηλαδή εξηγεί κάπως τα περί Θεού. Ουσίαν Θεού ούτε νουσεχώρησε ούτε ονομασία της περιέλαβε. Την ουσία του Θεού δεν μπορεί κανείς, δεν τη χωράει το μυαλό και δεν μπορεί κανείς να την δώσει μια ονομασία και η ονομασία την περιλάβει. Όταν λέμε για τον άνθρωπο ο Γιώργος, ο Νίκος, ο Κώστας, αμέσως σκεπτόμαστε τα χαρακτηριστικά, τα ιδιαίτερα που έχει ο άνθρωπος αυτός, γιατί είναι πεπερασμένος, δηλαδή άνθρωπος που τον βλέπουμε, έχει όρια, δεν είναι απεριόριστος ο άνθρωπος. Αλλά για το Θεό δεν ισχύει αυτό. Η χρήση του ονόματος λοιπόν στο περίπτωση του Θεού είναι καταχρηστική. Ο Θεός αποκαλύπτεται στην Παλαιά Διαθήκη ως ο Ον ή με το εβραϊκό όνομα ως Γιαχβέ. Αναφέρονται δε πάρα πολλά ονόματα, πολλές αποκλίσεις του ονόματος αυτού του Θεού. Και είναι να επιμένω σε αυτό, διότι αν το όνομα του Θεού ήταν αμετάβλητο, θα το διατηρούσαν με θρησκευτική ευλάβεια αμετάβλητο το όνομα του Θεού, αν μπορούσαμε, ας πούμε, ξέραμε το όνομα του Θεού. Για να δείτε διαμέσου των αιώνων μέχρι σήμερα τι μεταβολές μπορεί να έχει υποστεί το όνομα αυτό. Έχουν το όνομα Ελ στην Παλαιά Διαθήκη, που είναι Θεός. Ελοχά, Ελοχήμ. Ελ Ελιών, ύψιστος Θεός. Έχουν τώρα το όνομα Γιαχβέ, που αντιστοιχεί περισσότερο στο Ον, αυτός που είναι. Οι παλαιοί του προσέφεραν Ιαουέ, ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς. Ο Οριγένης, που ήταν γνώστης της εβραϊκής, Ιαώ, Ιαωία, Ιά, ο Επιφάνιος, που είναι μεγάλος συγγραφεύς της Εκκλησίας και γράφει εναντίον των αιρέσεων. Ιά ή Ιαβέ. Οι νεότεροι μέχρι σήμερα, οι ξένες αυτές μεταφράσεις, θα δείτε το όνομα αυτό, Γιαχβέ, Γιαχβέχ,
Ιαχβέχ, Ιαχβέχ, Ιαχβέ, Ιεχωβά, Ιεχωβά, Ιεώβα, και ούτω καθεξής. Με συγχωρείτε που σας κουράζω με αυτά, αλλά βλέπετε ότι εδώ έχουμε αδυναμία και γλωσσικώς ακόμη να παρουσιάσουμε το όνομα του Θεού. Δεν συμφωνούμε. Γιατί ήταν αδύνατο να διατηρηθεί σωστά διαμέσου τόσων αιώνων ένα τύπος ονόματος. Και διότι όπως ξέρετε οι Εβραίοι δεν γράφαν σύμφωνα και φωνήτα και είχαν μόνο τα σύμφωνα και τα προσέφεραν με την παράδοση. Αλλά αλλοιώνονται αυτά με τον καιρό. Με το όνομα λοιπόν Ιαχβέ σημαίνεται εκείνος που είναι ο απολύτως σών, αυτός που υπάρχει απόλυτα. Όλα όσα υπάρχουν οφείλουν την ύπαρξή τους στον εαυτό τους στο Θεό. Το όνομα λοιπόν Ιαχβέ σημαίνει αυτός που υπάρχει. Δεν είναι όνομα, είναι χαρακτηριστικό το οποίο περιλαμβάνει περισσότερα από όλα τα άλλα ονόματα αυτό που είναι ο Θεός. Και εκφράζεται το αναλύωτο, το απερίγραπτο της υπάρξης του Θεού. Και λέει και στην αυτή τη Θεία Λειτουργία που όταν διαβάζονται φωναχτά οι ευχές θα το ακούσετε αυτό. Σίγαρη Θεός ανέκφραστος, απερινόητος, αόρατος, ακατάλητος, αείον ως αύτοσον. Είσαι Θεός που δεν εκφράζεται με κανέναν τρόπο, είναι Θεός που είναι αδύνατο να το καταλάβουμε, είναι Θεός που είναι αόρατος, είναι Θεός που δεν μπορεί να τον περιλάβει η σκέψη ανθρώπινη και η κατανόηση, είναι αυτός που είναι αεί, που υπάρχει πάντοτε, ως αύτοσον που είναι αναλύωτος, δηλαδή δεν αλλάζει. Ή όπως λέει ο Μέγας Βασίλειος στη λειτουργία του πάλι, ακατάληπτος, απερίγραπτος, αναλύωτος, ή όπως λέει ο Διονύσης Αρεοπαγίτης, άκλητος, ακατανόμαστος Θεώτης. Το όνομα ακατανόμαστος σημαίνει αυτός που δεν μπορεί να ονομαστεί. Σήμερα το χρησιμοποιούμε με άλλη έννοια. Κακή. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μεταπίπτουμε σε αυτό που πάλι ένας ιερός συγγραφέας λέγει, το ονομάζει αγαθουργική πολιονυμία. Είναι πολιονυμία, ο Θεός έχει πολλά ονόματα που δείχνουν την αγαθότητα του Θεού. Στο σημείο αυτό συμφωνούν όλοι οι πατέρες και θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα κομμάτι ενός ύμνου του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου που όπως ασφαλώς ξέρετε υπήρξε πολύ μεγάλος ποιητής. Δεν έχουμε εκτιμήσει την αξία του την ποιητική, ίσως διότι γράφηκαν τα ποιήματά του σε μια αρχαιοπρεπή γλώσσα ακατανόητη για την εποχή του. Σημαντικά ακατανόητη, όχι πλήρως ακατανόητη, και για αυτόν τον λόγο έμεινε λίγο περιθωριακά αυτά. Αλλά σήμερα που τα διαβάζουμε, όσοι τυχόν ασχολούμαστε λίγο με τα κείμενα αυτά, μένουμε κατάπληκτοι για την ομορφιά με την οποία εκφράζεται ο Άγιος Αυτός, γιατί ήταν πράγματι ποιητής, εμπνευσμένος ποιητής. Δεν ήταν στιχοπλόχος. Δεν έλεγε δηλαδή στιχάκια που βάζουμε να ταιριάζουν λίγο ή να έχουν ομοιοκατέληξη, αλλά ήταν ποιητής που εξέφρασε συγκεκριμένα πράγματα. Γι' αυτό επιτρέψτε μου και παρακαλώ και το σεβασμιότατο, γιατί παραβαίνω την εντολή του να μην διαβάζω λίγο μεγάλα κείμενα. Θα διαβάσω πρώτα το κείμενο για να το χαρούμε ακούγοντας, τέσσερα και να το καταλαβαίνουμε πώς το είπε ο Άγιος Γρηγόριος, και μετά θα διαβάσω σε μια πρόχειρη μετάφραση. Ω πάντων επέκεινα, τι γαρθένεις άλλα σε μέλτιν, πώς λόγος ημνήσισε, σίγαρ λόγου ουδεν ήρητος, πώς νόος αθρίσισε, σίγαρ νόου δεν είναι λιχτός. Μούνος αιών άγνωστος, επιτέκες ως ανοίγε. Πάντα σε και λαλέοντα και ούλα λέοντα λιγένει. Πάντα σε και νεοέοντα και ού νεοέοντα γεραίει. Ξυνήγα τεπόθη ξυνέδω δίνες απάντων, αμφισέ. Σίδε τα πάντα προσεύχεται, εισέδε πάντα σύνθεμα σε νοέοντα λαλή σιγόμενων ύμνων. Επιένει πάντα, σίενει πάντα μένει, σίδα θρώα πάντα φοάζει και πάντων τέλος εσύ και εις και πάντα και ουδείς ούχε νεών ου πάντα πανώνυμε πως σε καλέσω τον μόνον ακλείστον υπερνεφέας δεκαλύπτρας της νόος ουρανίδας εισδύσεται, ουρανίδης εισδύσεται, ή λαός εις ο πάντων επέκεινα, τι γαρθέμις άλλο σε μέλπιν, και στα απλά ελληνικά, το καταλάβουμε τώρα καλύτερα. Όσοι που είσαι πέρα απ' όλα,
τι να σου πω υμνώντασαι, πώς να σε υμνήσει λόγος, λόγος κανείς δεν σε εκφράζει, πώς νους να σε θωρήσει, κανένας σε φτάσει νους. Σήμωνα θα μένεις άγνωστος σε νου, αν κέπλασες όσα μπορούν να νοηθούν. Και όσα μιλούν και όσα λαλιά δεν έχουν, όλα δοξάζουν εσένα. Όσα έχουν νου και όσα δεν έχουν, όλα για σένα πλέκουν ύμνους. Κοινή υπόθη, κοινή κυπώνη, όλων σε σένα στρέφονται. Όλα σε σε προσεύχονται και όλα δικά σου πλάσματα ύμνων αλάλητων σου ψέλνουν. Μέσα σου όλα βρίσκονται και όλα μαζί σε σένα προσβλέπουν. Σκοπός των πάντων είσαι εσύ. Είσαι και ένας, είσαι τα πάντα, μα και κανείς. Δεν είσαι ούτε ένα, ούτε κιόλα, μα πέρα απ' όλα. Όλο τον ονομά τον κάτοχε, πώς να σε ονομάσω μόνο ανώνυμε. Μακάρι να μου δείξεις έλεος, όσοι που πέρα απ' όλα είσαι, αλήθεια, πώς να σε υμνήσω, μου είναι επιτρεπτό. Αλλιώς, φαντάζομαι τώρα, το καταλάβουμε καλύτερα. Δηλαδή, ο ποιητής μας αυτός, ο τόσο μεγάλος και θεολόγος, από τους τρεις που ονομάζει η Εκκλησία μας θεολόγους, εκφράζει την αδυναμία του να περιλάβει σε όνομα, να ονοματίσει τον Θεό. Τόσο πολύ είναι αδύνατο στον άνθρωπο να περιλάβει τον Θεό, και δεν περιλαμβάνεται από τίποτα, ούτε από το νου μας, ούτε από ονόματα. Αλλά το μόνο όνομα που μένει, εν πάση περιπτώσει, στην γραφή είναι το όνομα ΟΟΝ. Και εκείνο πάλι, για να τελειώνουμε αυτό, εκείνο που έχει σημασία είναι το εξής. Εάν όντως ήταν το όνομα του Θεού Γιάχβε, που επιμένει μάλλον Γιεχωβά, γιατί στην Καινή Διαθήκη δεν αναφέρεται ούτε μια φορά? Και από ποιους? Τους Αποστόλους και τον Κύριο. Επομένως, δεν είναι σωστή η θέση αυτή. Αποτελεί μία έμμονη προσκόλληση σε μία πλάνη, για να μην πούμε ότι είναι μία έμεση, δεν τολμούμε να την πούμε κατευθείαν, επιβολή του εβραϊσμού, του σιωνισμού και άλλων σκοτεινών τέτοιων τάσεων και επιδιώξεων. Το όνομα λοιπόν του Θεού είναι ΟΟΝ, είναι ακοινώνητο. Σε κανέναν άνθρωπο δεν μπορούμε να πούμε ότι είσαι ΟΟΝ, μόνο ο Θεός έχει το όνομα αυτό. Και είναι χαρακτηριστικό ότι, όπως είπα προηγουμένως, ότι ο Κύριος μας δεν πρόφερε καν το όνομα αυτό. Και αναφέρεται παραδείγματος χάρη προς Φιλισπίσιους επιστολή ότι ο Θεός τον Κύριο που ταπεινώθηκε υπερύψωσε και έδωκε αυτό όνομα υπερπάν όνομα. Ποιο είναι εν το όνομα του Ιησού παν γόνι κάμψη που επ' ουρανίων, επ' γιών και καταχθόνιων. Ποιο το όνομα? Δεν το αναφέρει. Το όνομα του είναι άρρητο. Και αλλού πάλι, εφανέρωσαν σου το όνομα της ανθρώπης. Αλλά πουθενά δεν βλέπουμε να μας μιλάει ο Κύριος για το όνομα. Δηλαδή, φανέρωσα εσένα, το Θεό, μίλησα για εσένα, για το Θεό, αλλά όνομα δεν του έδωσε ποτέ. Επομένως, δεν έχει όνομα. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι ο Θεός αποκάλυψε τον εαυτό του όχι με όνομα, αλλά με ένα πρόσωπο. Ποιο? Του Κύριου Ιησού. Και εκεί που αποκαλύπτεται πέρα για πέρα αυτό που είναι ο Θεός ως προς τον άνθρωπο πέρα για πέρα, είναι το μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Από τη γέννηση με κορύφωμα το Σταυρό. Στο Σταυρό προπάντων αποκαλύπτεται αυτό που είναι ο Θεός, που αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, είναι η αγάπη. Ονόματα λοιπόν ο Θεός δεν έχει. Όνομα δεν έχει ο Θεός. Έχει διάφορα ονόματα καταχρηστικά αναφερόμενα σε αυτόν. Επειδή, όπως θα δούμε πολλές φορές, ό,τι αναφέρεται στο Θεό αναφέρεται και στον Ιησού, και εν παρενθέσει αναφέρω για αυτούς που ενδιαφέρονται, υπάρχει μια πάρα πολύ σπουδαία εργασία θεολογική του, κατά τη γνώμη μου, πολύ σπουδαίου θεολόγου, του Νικολάου Σωτηροπούλου, Γιαχβέ Ιησούς, όπου εξαντλητικά εξετάζει το θέμα αυτό με πολύ επιστημονικότητα και πολύ γνώση της γραφής και της εβραϊκής και της ελληνικής γλώσσης, και μπορεί κανείς να βρει εκεί λεπτομέρειες. Ο Κύριος λοιπόν, ο Ιησούς, που παρουσιάζεται και αυτός με τον ίδιο χαρακτηριστικό ως ΟΟΝ, ο ΙΝ και ο ερχόμενος, λέγεται Κύριος και λέγεται και Αρνίων εσφαγμένων. Με το πρώτο εκφράζεται η δημιουργική ιδιότητα του Κυρίου, ότι είναι δημιουργός και κτίστου παντός, και το Αρνίων σημαίνει πλέον την έκφραση της
της αγάπης που θυσιάζεται στο πρόσωπο του Κυρίου, που είναι η ενσάρκωση της αγάπης του Θεού και Πατρός. Ώστε λοιπόν όνομα, το όνομα του Θεού κατακριστικός είναι «ον». Γιατί λέει «ο ίν» και «ο ερχόμενος»? Έχουμε ένα τριαδικό τύπο, αναφέρεται στην Αγία Τριάδα, ο Θεός είναι τριαδικός. Το «ον» τα περιλαμβάνει όλα, διότι αυτός που υπάρχει, υπάρχει πάντοτε, υπάρχει απολύτως και δεν υπάρχει σε αυτόν ούτε παρελθόν ούτε μέλλον. Όμως το «ον» «ίν» και «ερχόμενος» και αποτελεί την χριστιανική πια έκφραση αυτού που στο Ταλμούδ, τα εβραϊκά δηλαδή πατερικά κείμενα, στο πούμε, και οι ερμηνείες το είχαν «αυτός που είναι, αυτός που ήταν και αυτός που θα είναι», ο εσώμενος. Για μας είναι ο ερχόμενος, γιατί γράφεται ειδικώς από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη με τη σκέψη του ότι θα έρθει ο Χριστός. Επομένως Γιαχβέ σημαίνει «ο είμαι», «ο ήμουν», «ο θα είμαι», το πούμε πολύ απλά. Λέγει ερχόμενος για το λόγο ότι και στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρεται ο όρος αυτός, ότι ο Θεός είναι ο ερχόμενος. «Οι πόντες πόλες εν Ιούδα, ιδού ο Θεός ημών, ιδού Κύριος, Κύριος με τις χείος έρχεται, και ο βραχίων με τα κυρίες», με τα κυρίες με κυριότητα, με εξουσία δηλαδή. Ο Κύριος είναι ο ερχόμενος, γιατί το λόγο είναι ο αναμενόμενος. Ας μην λησμονούμε λοιπόν ότι ήρθε ο Κύριος, αλλά και θα έρθει. Ο χριστιανός είναι εκείνος ο οποίος αναμένει τον Κύριο. Και αυτό το πράγμα τονίζεται πολλές φορές από τον Απόστολο Παύλο και από τους άλλους Αποστόλους, έτσι ή αλλιώς. Λέγει παραδείγματος χάρη ο Απόστολος Παύλος στην προσπίκαιον επιστολή, το δεύτερο κεφάλαιο, το εξής: «Επεφάνει η χάρις του Θεού, η σωτήριος πάσιν ανθρώπης». Πάλι και η χάρη ευμένεια του Θεού που είναι σωστική, που σώζει όλους τους ανθρώπους. Σωστική για όλους και φάνηκε σε όλους. «Παιδεύουσα ημάς», που μας παιδεύει, μας εκπαιδεύει, μας βοηθάει δηλαδή να μπορέσουμε να γίνουμε αυτό που θέλει. Δηλαδή τι? «Είναι αρνησάμενη την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες, σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς ζήσουμε τον είναι αιώνη». Ήρθε η χάρη του Θεού όχι για να κάνει τουρισμό στον κόσμο των κτισμάτων της, αλλά για να μπορέσουμε, αφού αρνηθούμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες, σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς ζήσουμε τον είναι αιώνη. Αυτή είναι η δική μας ανταπόκριση, όπως τονίστηκε την προηγούμενη φορά. Και λέγει «προσδεχόμενη την μακαρία ελπίδα και επιφάνεια της δόξης του μεγάλου Θεού και σωτήρωση μόνη σου Χριστού, ως έτω και εαυτόν υπέρ ημών, να λυτρώσει τη μας εκ πάσης ανομίας και καθαρίσει αυτό λαόν περνήσεων στη ζωή καλών έργων». Και περιμένουμε τη μακάρια εκείνη την που μας γεμίζει χαρά και ευτυχία, ελπίδα, την επιφάνεια, την εμφάνιση, τη δεύτερη παρουσία δηλαδή, της δόξης του μεγάλου Θεού και σωτήρωση μόνη σου Χριστού. Κοιτάξτε πως το λέει τον Κύριο, μεγάλων Θεών, που δεν τον αγνοίζουν μάρτυρες του Ιεχωβά ως Θεόν. Γιατί τον λένε και μικρό, μπορεί να το θεωρούμε δευτέρα τάξη ως Θεόν. Όχι, είναι μέγας Θεός, είναι Θεός. Είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Έδωκε λοιπόν τον εαυτό του για μας, για να μας γλιτώσει από κάθε ανομία και να καθαρίσει για λογαριασμό του, για τον εαυτό του, λαών περιούσιων ζητητή καλών έργων. Λαός περιούσιος θα πει λαός που του ανήκει, που το αποτελεί περιουσία του, που είναι δικός του και ο οποίος θα είναι ζητητής καλών έργων. Μην ξεχνάμε το πράγμα αυτό, αδελφοί. Είναι σοφρόνος, δικαίος και ευσεβώς ζήσουμε. Ας επιμείνω λίγο στο σοφρόνος, γιατί σήμερα, αδελφοί μου, έχει εξοριστεί η σοφροσύνη από τη ζωή των ανθρώπων σε μεγάλο βαθμό. Σήμερα θεωρείται το να ζει κανείς όχι σοφρόνος, όχι εγκρατός, όχι ηθικός, όχι αγνός, θεωρείται το πλέον, το άπαντον της προοδευτικότητας. Να ρίξουμε τα ταμπού, να φύγουν τα ταμπού.
Δηλαδή δεν υπάρχει αγνότητα. Τι θα πει αγνότητα, θα πει καθαρότητα, θα πει ηθική ανωτερότητα. Αυτά τα πράγματα, λέει, αποτελούν δυσιδαιμονίες κατάλοιπα του παρελθόντος. Ελεύθερος ο άνθρωπος να απελευθερωθεί από τα ένστικτά του, για να μην έχει κολλήματα, να μην έχει συμπλέγματα, complex τα λένε, ή complex, αν δεν εξαρτάται από τη γλώσσα που θέλετε. Και νομίζω ότι με τον τρόπο αυτό, ότι αν ο άνθρωπος αφαιθεί στα ένστικτά του, είναι πλέον ελεύθερος. Λάθος μεγάλο. Διότι ο άνθρωπος ο οποίος απελευθερώνει τα ένστικτά του κατώ τον εαυτό του, γίνεται δούλος. Ό,τι ήτητε τούτο και δεν δούλωτε. Δεν είναι δυνατόν ένα αμάξι να το οδηγούν τα άλογα χωρίς να τα κατευθύνει ο λογικός αμαξιλάτης. Και έγινε τούτο το πράγμα, αδελφοί μου. Ανέβηκαν τα άλογα στη θέση του αμαξιλάτη και μπήκε ο αμαξιλάτης στη θέση των αλόγων και τα άλογα κατευθύνουν το λογικό άνθρωπο. Με αποτέλεσμα πια ο άνθρωπος είναι δούλος των επιθυμιών του, των παθών του. Κάνω λάθος? Για κοιτάξτε προπάντων την νεότητα, την ταλέπορη, που είναι θύμα των μεγάλων, με τα ναρκωτικά, με την ανηθικότητα η οποία μένεται, με τις εκδηλώσεις της διάφορης τρομερής. Εκδηλώσεις τις διάφορες τρομερές με τις μάστιγες του αιώνος που τις ονομάζουν κλπ. Και κανένας δεν σκέπτεται ότι μπορεί να προλάβουμε το κακό με το μόνο τρόπο θεραπείας και αντιμετωπίσεώς του, την αγνότητα, τον περιορισμό του στο σκοπό για τον οποίο υπάρχει και στο χώρο για τον οποίο προορίζεται, με αποτέλεσμα πλέον οι άνθρωποι να γίνουν σαν τα άλογα και ζώα, τα κτίνη, τα οποία, εν πάση περιπτώσει, έχουν και έναν φυσικό φραγμό. Και ο άνθρωπος δεν έχει κανένα φραγμό. Ο άνθρωπος πλέον αποτελεί αυτό που λέγει ο προφήτης, ο άνθρωπος εν τιμίων, ου συνήκε παρασυνευλήθη της κτίνης της ανοήτης και ομοιώθη αυτής. Τόσο πολύ έπεσε χαμηλά ο άνθρωπος. Εδώ λοιπόν η χάρη του Θεού ήρθε να μας βοηθήσει να ζήσουμε σοφρόνος. Και η νεότητα προπάνω να το καταλάβει αυτό, ότι η σοφροσύνη δεν αποτελεί περιορισμό της ελευθερίας. Άμα αφήσετε το νερό να τρέξει μόνο του, πλημμύρα θα κάνει, θα πάει από εδώ και από εκεί. Αν το βάλετε σε σωλήνα, το περιορίζετε βέβαια, το χρησιμοποιείτε, εκμεταλλεύεστε τη δύναμη, το κάνετε χρήσιμο, όχι καταστροφική δύναμη. Χάρις ημίν και ειρήνη από των 7 πνευμάτων, λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιείται ένας χαιρετισμός, στον οποίο υπάρχουν και τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος, τους επιστολικούς χαιρετισμούς. Συνήθως λέγεται «Χάρις από Θεού Πατρός και Κυρίου ημών Ιησού Χριστού». Εδώ λέει «από των 7 πνευμάτων». Το έχουμε πει και άλλη φορά, αναφέρεται στο Άγιο Πνεύμα, παρεμβάλλεται μεταξύ Πατρός και Χριστού, ακριβώς για να δείξει ότι πρόκειται περί θεϊκού προσώπου και όχι για κάτι άλλο, και είναι η πληρότητα ως προς τη θεότητα, ως προς τη χαρισματική ιδιότητα που έχει το Άγιο Πνεύμα. Ο προφήτης Ζαχαρίας λέγει 7 ούτι οφθαλμοί Κυρίου επιβλέποντες επί πάσαν τη γη. Μιλήσαμε και άλλη φορά για το 7, αλλά εδώ λοιπόν αναφέρεται στο Πνεύμα. Με τα 7 μάτια βλέπει ο Θεός. Το ότι πρόκειται για το Άγιο Πνεύμα, είπαμε τη θέση στην οποία έχει. Το Άγιο Πνεύμα αναφέρεται ως 7 λαμπάδες μέσα στην Αποκάλυψη πάλι, και αλλού πάλι ως οι 7 οφθαλμοί του αρνίου. Με 7 βλέμματα ο Θεός, με 7 βλέμματα του αρνίου. Κοιτάξτε τώρα το συνδυασμό που μπορεί να γίνει. Και ο Θεός, ο Γιαχβέ της Παλαιάς Διαθήκης, είναι ο Θεός Ιησούς, ο αμνός, το αρνίον, το σφαγμένο της σκηνής. Ο προφήτης Ισαΐας μας εκφράζει την επταπλότητα του Αγίου Πνεύματος με τα εξής λόγια: ότι είναι πνεύμα σοφίας, συνέσεως γνώσεως, επιστήμης, βουλής, ισχύος, φόβου Θεού. Οι Άγιοι προφήτες, αδελφοί και αδελφές μου, δεν κάνουν θεολογία του γραφείου, δεν κάνουν θεολογία επιδείξεως,
για αυτούς όταν αναφέρονται στο Θεό, η αναφορά στο Θεό αποτελεί αναφορά και στον άνθρωπο και αποτελεί έργο δια του οποίου θέλουν ο άνθρωπος να γίνει θεοειδής, να πλησιάσει το Θεό, να υποστεί την επίδραση όσοι μπορεί να υποστεί από το Θεό, να δεχτεί δηλαδή εκείνο το οποίο ως άνθρωπο τον κάνει πραγματικά άνθρωπο, διότι είναι πλασμένος από το Θεό για να είναι άνθρωπος. Και η πατερική σκέψη λοιπόν βλέπει στον επταπλό αυτό χαρακτηρισμό του Αγίου Πνεύματος, βλέπει και ανθρωπολογική διάσταση, το οποίο θα το εξηγήσουμε τώρα. Δεν θα σας τα διαβάσω τα αρχαία, γιατί δεν έχουμε χρόνο πολύ, αλλά θα σας τα διαβάσω στα απλά, τα χαρακτηριστικά που λέγει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής για το θέμα αυτό. Λέγει ότι η Γραφή, όταν αναφέρει ο προφήτης τα χαρακτηριστικά αυτά, βάζει τελευταίο το φόβο Θεού, δηλαδή ανατρέπει την κλίμακα. Η κλίμακα αρχίζει από το φόβο Θεού για να πάει στη σοφία του Θεού, διότι ο φόβος του Θεού είναι κοντά στον άνθρωπο και η σοφία του Θεού κοντά στον Θεό, και πρέπει να πλησιάσει κανείς ξεκινώντας από το φόβο του Θεού να φτάσει στη σοφία του Θεού. Τι σημαίνουν οι βαθμίδες που αναφέρεται, στις οποίες αναφέρεται η ονομασία του Αγίου Πνεύματος? Ξεκινούμε, λέγει, από το φόβο Θεού. Ο φόβος του Θεού είναι μια αρνητική κατάσταση κατά την οποία ο άνθρωπος αποβάλλει τα κακά. Δεύτερον, και πρακτικός και θεωρητικός. Δεύτερον, πνεύμα ισχύως, αντίστοιχα πάμε. Είναι η πράξη των αγαθών, η εφαρμογή, η πίεση, το να κάνει κανείς το καλό, των εντολών του Θεού. Το μεν πρώτον είναι η άρνηση, δεν κάνω τα κακά. Το δεύτερο είναι η θέση, κάνω τα καλά. Πνεύμα ισχύως λοιπόν είναι η πραγματοποίηση των αγαθών. Πνεύμα βουλής είναι η των αντικειμένων διάκριση, που λέγει ο σοφός Μάξιμος. Είναι η δυνατότητα να διακρίνω τα αντίθετα μεταξύ τους πράγματα. Να διακρίνω δηλαδή ποιο είναι το καλό, ποιο είναι το κακό. Γιατί δεν είναι μόνο να κάνω το καλό, να κάνω το κακό. Ποιο είναι το καλό, ποιο είναι το κακό. Πρέπει να έχω αυτή τη δυνατότητα, το πνεύμα της βουλής. Όταν λέμε βουλή, όμως μας πάει στη Βουλή των Ελλήνων. Αλλά εκεί η Βουλή είναι τόπος που διαβουλεύονται, με συγχωρείτε, ή διαβολεύονται οι άνθρωποι, και να το πούμε πιο νεοελληνικά, διαβολεύονται, και διαβολεύουν και εμάς με τον τρόπο τους. Αλλά η Βουλή, το πνεύμα της Βουλής, είναι η δυνατότητα του να διαβουλεύεται, να σκέφτεται ο άνθρωπος μέσα του και να μπορεί να διαλέξει το καλό από το κακό. Πνεύμα επιστήμης είναι η δυνατότητα του να ξέρω, η γνήσια πληροφορία, να ξέρω για ό,τι κάνω τι πρέπει να κάνω, για ό,τι θα χρειαστεί να κάνω ποιο είναι εκείνο που πρέπει να κάνω. Διότι δεν είναι μόνον να διακρίνω το καλό από το κακό, αλλά και να ξέρω ποιο από αυτά πρέπει να κάνω αφού τα διακρίνω. Πρέπει να έχω πνεύμα επιστήμης, δηλαδή να μπορούμε να χρησιμοποιούμε σωστά το λογικό μας και να μην πέσουμε έξω. Πνεύμα γνώσεως. Το πνεύμα γνώσεως είναι η δυνατότητα να κατανοήσουμε γιατί πρέπει να κάνω την αρετή, τους λόγους των αρετών. Δηλαδή να προχωρήσω στη ρίζα των πράξεων πλέον. Προχωρώ ακόμα πιο βαθιά. Δεν κάνω μόνο, δεν διακρίνω μόνο το καλό από το κακό, αλλά ξέρω και γιατί το κάνω. Γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι από εμάς δεν γνωρίζουμε, μας το είπα να το κάνουμε και το κάνουμε. Οπότε στην πρώτη δυσκολία και αντίδραση, είτε από τα γεγονότα είτε από τους ανθρώπους που είναι πιο μορφωμένοι από εμάς, τα χάνουμε, και χάνουμε και την πίστη μας και την βεβαιότητα ότι ο δρόμος που ακολουθούμε είναι σωστός. Χρειάζεται λοιπόν αυτό το πνεύμα της επιστήμης, της πνευματικής, που να ξέρουμε γιατί το κάνω. Και όταν το ξέρουμε γιατί το κάνουμε, τότε τίποτα δεν μας χρονίζει. Δηλαδή δεν είναι σκοταδιστική η πίστη μας. Θέλει να τη γνωρίσουμε βαθιά, να αποκτήσουμε συνείδηση αυτού που πιστεύουμε και το ξέρουμε καλά-καλά, ώστε με τον τρόπο αυτόν να μπορούμε να αντισταθούμε πρώτα απ' όλα στον ίδιο τον εαυτό μας. Πνεύμα συνέσεως είναι, όπως λέγει ο Άγιος Μάξιμος,
η προσταγνωσθέντα διόλου ψυχής συνδιάθεση είναι η συγκατάθεση στους τρόπους, τις ρίζες, τους λόγους οι οποίοι μας σωθούν να εφαρμόζουμε την αρετή. Και πνεύμα σοφίας είναι η προς Θεόν αδιάγνωστος ένωσης, είναι η ένωση που μας οδηγεί, η ακατανόητη η σύνδεση που μας οδηγεί στην ακατανόητη ένωσή μας με τον Θεό. Επομένως, για να τα επαναλάβω σύντομα, πνεύμα φόβου Θεού σημαίνει αποβολή των κακών, πνεύμα ισχύως ορμή για την πράξη των εντολών, πνεύμα βουλής διάκριση καλών και κακών, πνεύμα επιστήμης σωστή γνώση του τρόπου πραγματοποίησης των αρετών, πνεύμα γνώσεως βαθύτερη γνώση του λόγου των αρετών, πνεύμα συνέσεως ένωση των όλων δυνάμεων της ψυχής, ώστε με όλη μου την ύπαρξη να προχωρώ προς αυτό. Δηλαδή καταλύεται πλέον στο βαθμό, στη βαθμίδα αυτή, αυτό το αμφιρέπον και αμφιβάλλον και ο μετεωρισμός, να το κάνω να μην το κάνω. Πάω κατευθείαν, λέγανε στο χωριό μου, ντουβρού, κατευθείαν. Και το πνεύμα της σοφίας είναι η ανάβαση στην αιτία κάθε αρετής και αγίας μου, η ένωσή μου με τον Θεό. Εδώ λοιπόν ξεφεύγουμε από τον ξηρό ηθικισμό. Πρέπει να το κάνεις αυτό. Και γιατί να το κάνω αυτό? Γιατί πρέπει αυτό να κάνω? Μπαίνουμε πλέον στον χώρο της μυστικής ενώσεως με τον Θεό. Αγαπώ τον Θεό και επειδή τον αγαπώ κάνω αυτό που θέλει. Όταν αγαπώ τον Θεό δεν ρωτάω γιατί μου λέει κάτι, το ερευνώ βέβαια να το κατανοήσω βαθύτερα, αλλά δεν αμφιβάλλω ότι με αγαπάει, και επειδή με αγαπάει το κάνω μόνο την καρδιά. Δηλαδή χρειάζεται ένα τέτοιο στοιχείο, αδελφοί μου, στην ενωματική μας ζωή. Πολλοί από εμάς κινούμαστε με φόβο. Αν το κάνω αυτό και πάω στην κόλαση, για να μην πάω στην κόλαση αποφεύγω. Καλό είναι και αυτό, αλλά δεν είναι όντως η ανώτερη βαθμίδα. Το κάνω από φόβο. Δηλαδή αν φύγει ο φόβος για την κόλαση, τότε προχωρώ. Μου γράφει ένας νέος κάποτε, με πήρε από το εξωτερικό στο τηλέφωνο και μου λέει, δεν μου λέτε για την κόλαση, πέστε μου τι πράγμα είναι αυτό, γιατί σκέπτομαι να κάνω το α ή το β, δεν θα πω τι. Αλλά προσπάθησα να του εξηγήσω ότι καταρχήν η κόλαση είναι ο χωρισμός στον οποίο εγώ οδηγώ τον εαυτό μου από τον Θεό, η στέρηση του Θεού, η στέρηση του ήλιου. Και αυτός αντί να το ερμηνεύσει σωστά, είπε, ώστε λοιπόν αυτό είναι η κόλαση και λοιπόν, και έκανε εκείνο το οποίο ήθελε, δηλαδή μπήκε στην κόλαση νομίζοντας ότι θα την ξεφύγει την κόλαση. Η κόλαση, αδελφοί μου, είναι ο χωρισμός από τον Θεό. Ο παράδεισος είναι η ένωση με τον Θεό. Λέει κάποια ψυχή, Θεέ μου, είμαι τόσο αμαρτωλή, τόσο ένοχη ενώπιον σου ψυχή, και ξέρω ότι οι αμαρτίες μου θα μου οδηγήσουν στην κόλαση. Αλλά να ξέρεις τούτο, Θεέ μου, εγώ θα σε αγαπώ παρόλα αυτά και θα σε υποχρεώσω να έρθεις και στην κόλαση που είμαι, και θα γίνει με την παρουσία σου η κόλαση παράδεισος. Τι πίστη είναι αυτή, πόση λαχτάρα για τον Κύριο. Δεν φοβάται και την κόλαση όπως ο Άγιος Αντώνιος. Εγώ δεν φοβούμαι τον Θεό. Γιατί? Γιατί τον αγαπώ. Όταν κανείς έτσι αντιμετωπίζει τα πράγματα, αδελφοί μου, δεν γίνεται πια βαρύς ο ζυγός. Άρατε των ζυγών με θυμάς και μάθετε αφέ μου ότι πράος είναι και ταπεινώστε η καρδία. Και ο ζυγός είναι ελαφρός. Τότε πλέον πάντα να είναι κάτι το φοβερό, ένας ηθικισμός. Μου έλεγαν κάτι νεαρές ποικές, μα τι τόσο σκυτρό, πόσο χριστιανισμός, η εκκλησία βγάζει ξύφι, ακονίζει μαχαίρια, σπαθιά και κόβει κεφάλια. Όχι παιδάκι, το κάνει αυτό. Μας αγαπάει και αν μας δείχνει ορισμένα πράγματα, μας λέει θα υποστείς αυτές τις συνέπειες. Είναι, ας πω μια εικόνα, όπως λέγει ο κανονισμός της τροχιάς, παιδάκι μου, άμα πας αριστερά, που η κίνηση στην δεξιά, θα σκοντάψεις όλα τα αυτοκίνητα, έστω και αν υποτεθεί ότι είσαι, δεν ξέρω, και τα ανατρέπεις όλα. Τέλος θα ανατραπείς και εσύ ο ίδιος. Αν θέλεις να προσπεράσεις όπως δεν πρέπει, θα σκοτωθείς. Πράγμα το οποίο συμβαίνει με πολλές περιπτώσεις Ελλήνων και θρυνούμε τόσα πολλά θύματα. Το οποίο σημαίνει ότι απλούστατα για να είμαι ελεύθερος και να πάω από εδώ στη Θεσσαλονίκη σωστός, σώος και ευλαβής, όχι ανευλαβής που λένε κάποιοι, λοιπόν χρειάζεται να υποταχθώ εις των κανονισμών των οποίων ορίζει η τροχέα. Δεν τον υποστηρώνω σε αυτό, γι' αυτόν τον λόγο υποστηρώνω στο θάνατο πια. Του ίδιου θέλει και ο Θεός. Δηλαδή, οι περιορισμοί, οι εντολές και απειλές ακόμη είναι αυτά τα οποία
θα μας σώσουν, όπως ακριβώς απειλούμε το μικρό παιδί που δεν καταλαβαίνει, θα σε δείρω ή θα σε στερήσω από το τάδε πράγμα που θα σου έπαιρνε στο παίρνω, και από φόβο προφυλαγόμαστε και δεν παθαίνουμε τις συνέπειες του κακού. Πολλά βέβαια θα μπορούσε να πει κανείς ακόμη, αδελφοί μου, και ίσως σας κούρασαμε λίγο, δεν ξέρω αν ήταν, είχαν και χαρακτήρα λογιοτατισμού αυτά που σας είπα και σχολαστικισμού, αλλά επέμεινα κάπως στο όνομα του Θεού και του Αγίου Πνεύματος, γιατί θα πρέπει να καταλάβουμε ότι τονίζουν πιο πολύ την καρδιά. Όχι με την έννοια τη συστηματική, αλλά οπωσδήποτε και με τον χαρακτήρα αυτών που σημαίνει την αγάπη. Και τώρα που οι μέρες αυτές έρχονται οι μεγάλες, που θυμίζουν την αγάπη του ουρανού πατρό για τον άνθρωπο, ας θελήσουμε, αδελφοί μου, ο καθένας με τον τρόπο του, να τον πλησιάσουμε την αγάπη προπάντων. Πολλά στοιχεία είναι εκείνα που μας χωρίζουν και από τον Θεό με την μη αγάπη και από τους ανθρώπους. Πάλι να πει μία αγάπη. Πολλά γεγονότα δεν θα τα αναφέρουμε τώρα. Καθένας μπορεί να γνωρίζει ορισμένα που αφορούν τον ίδιο. Ας τα διώξουμε αυτά, εγκαθιστώντας την καρδιά μας στον γύρο της αγάπης. Ας γίνει η καρδιά μας μία φάτινη, γεμάτη θαλπορή και αγάπη για τον ίδιο την Βηθλεέμ, δηλαδή τη σαρκωμένη αγάπη, και ας σαρκωθεί ξανά πάλι αυτός που σαρκώθηκε μια φορά για πάντα, γιατί την ανθρώπινη φύση ασαρκωθεί στις δικές μας πράξεις ως μικρός Ιησούς, νήπιον Ιησούς, με τις πράξεις που θα κάνουμε εμείς. Ασαρκωθεί στους λόγους μας, που είναι λόγοι ιεροκοπής Άγιοι τέτοις που θέλει ο Κύριος. Ασαρκωθεί σε ολόκληρη την υπάρξή μας, και ο καθένας από εμάς να γίνει Χριστοειδής, να είναι ένας μικρός Χριστός, και με τον τρόπο αυτόν τα Χριστούγεννα αυτά θα είναι τα πιο ευλογημένα της ζωής μας, πράγμα που έχουν μόνοι την καρδιά. Θα παρακαλέσω μια μικρή ανακοίνωση να κάνω στην αγάπη σας, ότι να φέρω η γνώση σας ότι η ομιλία σημερινή είναι τελευταία ή πριν από τις γιορτές, επειδή η επόμενη Κυριακή είναι η 22η, επομένως κοντά στα Χριστούγεννα, και έχει κανείς πολλά να κάνει. Θα γίνει μια διακοπή και μετά τις γιορτές θα αρχίσουμε, δηλαδή την Κυριακή 13 του μηνός, μετά δηλαδή του Αγιανιού, που συνήθως σημαίνει το πέρας των εορτών αυτών. Και αν καμιά φορά θυμηθείτε, όταν πάτε στην εκκλησία και θα σας έλεγα την ώρα που θα ρίχνετε το νόμισμα, δεν ξέρω ποιο νόμισμα θα ρίχνετε, με ενδιαφέρει ποιο θα είναι αυτό, για να πάρετε το κερί, να θυμάστε και αυτό που σας μιλάει και να πείτε ένα Κύριε ελέησον. Σας ευχαριστώ.